Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Καλό Πάσχα να έχουμε και όλα καλά και ευλογημένα να είναι. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο, να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά με κάθε καινούργια εγγραφή στο κανάλι μου, με κάθε σχόλιο, με κάθε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, σε ολόκληρη την Ελλάδα και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι αν κάποια από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι το κουτάκι που σας ανοίγει μόλις πατήσετε τον τίτλο του βίντεο στο κινητό σας. Βγάζει τους χρόνους και αμέσως από κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το σημερινό μας θέμα. Ερωτική έκρηξη. Τι θα συμβεί ανάμεσά σας, τι άραγε. Σήμερα θα επιλέξετε χρωματάκι. Ροζ. Λευκό. Πορτοκαλί. Και πάμε να ξεκινήσουμε αμέσως. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και να σας πω βέβαια δυο λόγια εδώ, τι λέει αυτό το χρώμα εδώ, το ροζ. Λέει ότι άφησε την αγάπη να μπει, άνοιξε την πόρτα στην αγάπη. Τώρα είναι μήνυμα για κάποιους από εσάς, πιθανότατα να ανοίξετε την πόρτα, να ανοίξετε την καρδιά σας, να ανοίξετε το τσάκρα της καρδιάς. Είναι πολύ σημαντικό, είναι το πιο σημαντικό τσάκρα που έχουμε, γιατί συνδέεται με όλα τα υπόλοιπα και όταν είναι μπλοκαρισμένο το τσάκρα της καρδιάς, μπλοκάρουν και όλα τα υπόλοιπα βέβαια, έτσι. Για πάμε να δούμε εσείς εδώ τώρα που τόσο ωραία ξεκινήσαμε με το να αφήσετε την αγάπη να μπει μέσα. Τέλεια. Μηνυματάκι. Όπα, νάτος και αυτοκράτορας παιδιά. Τι γίνεται εδώ με τον αυτοκράτορα. Έχουμε ένα πολύ δυνατό μήνυμα σίγουρα βέβαια, γιατί είναι μεγάλη αρκάνα. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού. Έχουμε το αρχέτυπο του πατέρα, τη φροντίδα, την προστασία, το νιάξιμο. Μέσα σε πλαίσια όμως και σε όρια είναι αυστηρός, γιατί είναι το σύμβολο της εξουσίας, της σταθερότητας και της δύναμης. Πάντοτε βάζει τη λογική μπροστά από το συναίσθημα και επίσης πάντοτε θέλει να υπάρχει απόλυτη τάξη στη ζωή του και στις ζωές των υπολείπων ανθρώπων. Θέλει στόχους, πολύ σημαντικό κεφάλαιο για έναν αυτοκράτορα, όπως το καταλαβαίνετε κιόλας βέβαια είναι οι στόχοι. Να υπάρχουν στόχοι και πειθαρχία για να πετυχαίνουμε τους στόχους. Τώρα, στα ερωτικά, η κάρτα μπορεί να δηλώνει ότι κάποιος από τους δυο σας έχει τον αρχηγικό ρόλο, ας το πούμε έτσι. Κάποιος από τους δυο σας είναι αρχηγός σε αυτή τη σχέση και το σωστό είναι να μην παίρνει μόνος του αποφάσεις ο ένας από τους δύο, έτσι. Εδώ θέλει λίγο
θεωρώ ότι θέλει λίγο όριο, αν και εφόσον συμβαίνει. Μιλάει η κάρτα σίγουρα για μια πάρα πολύ δυνατή ένωση, παιδιά, ανάμεσα σε δύο ανθρώπους, οι οποίοι έχουν αμοιβαία εμπιστοσύνη, είναι ειλικρινείς και σέβονται ο ένας τα όρια του άλλου. Πάρα πολύ σημαντικό και αυτό. Ο σεβασμός σε μία σχέση, σε κάθε είδους σχέση, είναι απαραίτητος. Ξεσηκωμένες και ξεσηκωμένοι μου είστε. Να τα εδώ, τα βλέπω εγώ με τον με το 6 μπαστούνι, την κάρτα του ήρωα και του νικητή. Είναι πάρα πολύ δυνατή κάρτα, παιδιά, για τα ερωτικά, έτσι. Δείχνει έλξη, δείχνει πάθος, δείχνει τρέλα. Τρέλα, πολύ τρέλα. Λοιπόν, πολύ ωραία καρτούλα έχετε. Ας την κρατήσουμε εδώ, να την έχουμε και πάμε να περάσουμε... Μισό λεπτό, ωραία. Παιδιά, εντάξει, τα μπέρδεψα αλλά τα ξεμπέρδεψα. Λοιπόν, Βασίλισσα πεντάκτηνο, μάλιστα, όπα, γυαλίζει πολύ. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του εγώ καιρού, παιδιά, εδώ. Θα τα πούμε σε λίγο. Όχου, τι του κάνατε, τι της κάνατε ρε παιδιά εδώ. Τέτοιες έτσι σπαθιά, μπαμ, μπουμ. Δεν γίνεται. Τι έχει γίνει εδώ, γιατί. Τόσος πόνος, χωρισμός, εντάξει, όλα τα δύσκολα. Μάλιστα. Υπάρχει οικογένεια σε μία από τις δύο πλευρές. Κάποιος πετάει στα σύννεφα. Και 9 πεντάκτηνο. Και θάνατος, τι λες τώρα. Και 6 πεντάκτηνο. Παιδιά, εσείς είστε καλά εδώ. Η άλλη πλευρά δεν είναι και τόσο καλά. Με την έννοια δηλαδή του ότι εσάς με μία κάρτα ξεκαθάρισε το τοπίο. Για όποιον βεβαίως και για όποια από εσάς ισχύει. Η άλλη πλευρά όμως γίνεται ένας χαμός. Δηλαδή υπάρχει μία βασίλισσα που μπορεί να είναι και βασιλιάς. Δεν έχει σημασία. Είπαμε δεν έχουν, οι φιγούρες στην ταρό δεν έχουν φύλο. Έχουμε το ζώδιο του εγώ καιρού, έχουμε και το ζώδιο του Σκορπιού εδώ. Ό,τι και αν είναι ένας άνθρωπος σταθερός, έχουμε ενέργειες και ποιότητες της γης. Είναι στις σχέσεις της αυτή η βασίλισσα πιστή, αφοσιωμένη. Κάποιες φορές είναι πεισματάρα και ίσως και λίγο αργή, όπως ακριβώς είναι και οι ενέργειες των πεντακτήνων. Το θέμα όμως είναι ότι εδώ έχει πληγωθεί πάρα πολύ αυτή η βασίλισσα. Ή ο βασιλιάς τέλος πάντων, έτσι. Μιλάμε για πολύ πόνο εδώ ρε παιδιά, γιατί το βλέπετε. Σας το είπα και πριν και σας το ξαναδείχνω. Τώρα, ή υπάρχει οικογένεια από την άλλη πλευρά και όλος αυτός ο πόνος είναι γιατί δεν μπορείτε να είστε μαζί ή σας νιώθει σαν να είστε οικογένειά του ή οικογένειά της και πραγματικά δυσκολεύεται πάρα πολύ να το διαχειριστεί το χωρισμό σας. Πάρα πολύ. Εδώ με την κάρτα του θανάτου φαίνεται ότι η βαθύτερη επιθυμία του είναι να ξαναγεννηθεί η σχέση σας από τις τάχτες της. Να της δώσετε μία νέα πνοή, να δώσετε μία δεύτερη ευκαιρία, να πάνε όλα πάρα πολύ ωραία, αλλά υπάρχει, έτσι, ακόμα υπάρχει ανάμεσά σας, θα ανοίξω και διευκρινιστική κάρτα, υπάρχει ακόμα ανάμεσά σας κάποιο εμπόδιο,
κάποιο εμπόδιο το οποίο κάνει τη σχέση να μην είναι ισορροπημένη. Τώρα, ποιο είναι αυτό το εμπόδιο? Έχω δει κάποια πράγματα. Το πρώτο είναι ότι μπορεί να υπάρχει οικογένεια. Το δεύτερο είναι ότι έχετε να κάνετε με έναν άνθρωπο που είναι που ονειροπολεί, που δεν συνειδητοποιεί πραγματικά τι συμβαίνει γύρω του ή γύρω της και κάνει όνειρα και κάνει σχέδια και κάνει και πράξεις τίποτα, μηδέν. Και η τρίτη περίπτωση που έχω εδώ έχει να κάνει με έναν άνθρωπο που μπορεί να είναι κατ' επιλογή ενεργένης ή εργένησα. Και κάτι ακόμα βέβαια θα μπορούσα να προσθέσω εδώ, ότι μπορεί να έχετε μεταξύ σας πολύ μεγάλη διαφορά ηλικίας, παραδείγματος χάριν λέω κάτι. Γιατί όταν μιλάμε για μη ισορροπημένες σχέσεις, σημαίνει ότι δεν μπορείτε και οι δύο εξίσου να προσφέρετε ο ένας στον άλλο. Τώρα, επειδή η τελευταία καρτούλα που άνοιξα είναι διφορούμενη, γι' αυτόν ακριβώς το λόγο θα ανοίξω και άλλη καρτούλα, διευκρινιστική, γιατί συνήθως εδώ έχουμε πάρα πολύ ωραίες ενέργειες, μια εξαιρετική κάρτα, αλλά μένει να το διαπιστώσουμε. Μάλιστα. Οκ, όντως ήταν θετική, πάρα πολύ ωραία. Πραγματικά μου φαίνεται ότι μια χαρά λειτουργήσε όλο αυτή η απόσταση μεταξύ σας και η απομάκρυνση και δεν ξέρω αν είναι και δική σας πρωτοβουλία, ο χωρισμός. Αν είναι, πάντως να ξέρετε ότι λειτουργήσε πάρα πολύ καλά. Έχουμε εδώ ακόλουθο μπαστούνι και 6 σπαθί. Λοιπόν, που σημαίνει τα εξής, σημαίνουν τα εξής. Το 6 σπαθί είναι το καλύτερο σπαθί που έχουμε. Αρμονίες, ισορροπίες, η συγκεκριμένη κάρτα αναφέρεται στο γεγονός του ότι ένα ζευγάρι ξαναβρίσκει, αποκαθίσταται η σχέση του, εν πάση περιπτώσει. Είναι σαν να είχατε περάσει μία απίστευτη τρικυμία και τώρα η θάλασσα είναι κάλμα και αχνοφαίνεται στον ορίζοντα η ξηρά και κατευθύνεστε προς τα εκεί. Έχει πραγματικά υπέροχες ενέργειες. Και βέβαια με τον ακόλουθο μπαστούνι έχουμε επιβεβαίωση του καινούριου ξεκινήματος και μάλιστα με πολύ υψηλές ενέργειες, με πάθος, με ένταση, με ενθουσιασμό. Άρα εδώ ερχόμαστε έτσι, η τελευταία κάρτα, η πρώτη λοιπόν και η τελευταία, είναι και οι δύο μπαστούνια και είναι η δική σας και είναι και της άλλης πλευράς, οπότε εδώ πραγματικά έχουμε μία ερωτική έκρηξη. Μας απαντούν οι κάρτες στο 100%. Και σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, εγώ σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, το λευκό λοιπόν χρώμα, το οποίο σας καλεί να λάμψετε παιδιά, να λάμψετε, να φωτιστείτε. Και το πρώτο που μπορούμε να κάνουμε για να φωτιστούμε τι είναι? Να χαμογελάσουμε βέβαια. Το χαμόγελο πάντοτε φωτίζει το πρόσωπό μας. Λοιπόν, για να δούμε τώρα τι θα γίνει με τη δική σας ερωτική έκρηξη. Για να δούμε τι θα δούμε. Κάρτα βάσης εδώ, 4 σπαθί. Είναι η κάρτα που μπορεί να δηλώνει τα εξής. Είτε ότι εσείς είστε
σε μία φάση αυτή τη στιγμή που δεν θέλετε τίποτα και κανέναν, που θέλετε να ξεκουραστείτε, να ηρεμήσετε, να χαλαρώσετε, να ξανασκεφτείτε όλη την πορεία της ζωής σας, προς τα που πάει, τι γίνεται, αν είστε ευχαριστημένες, ευχαριστημένοι με αυτό που βιώνετε, εν πάση περιπτώσει, ή αν θέλετε, χρειάζεται να κάνετε κάποιες αλλαγές. Και η άλλη εκδοχή είναι να ενδιαφέρεστε να μάθετε για έναν άνθρωπο που αυτή τη στιγμή δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή. Για πάμε να δούμε τι θα δούμε. 10 πεντάκτηνα. Πάρα πολύ ωραία, πολύ θετική κάρτα. Δεν ξέρω αν εδώ έχουμε αναφορά ότι ο άνθρωπος αυτός έχει οικογένεια. 10 μπαστούνι. Ή υποχρεώσεις προς την πατρική οικογένεια, οι οποίες τον κρατούν ή την κρατούν μακριά σας. 7 μπαστούνι. Παιδιά, περισσότερο οι κάρτες δηλώνουν μη κοινωνικά αποδεκτή σχέση, βλέπω εδώ. Μέχρι στιγμής τουλάχιστον. Ερημίτης. Εδώ έχουμε το ζώδιο της Παρθένου. Ο παπά, 7 σπαθί, μάλιστα, ζόρικες καρτούλες έχουμε. Wow, αστέρι, υπέροχο αστέρι. Υδροχόος εδώ. 9 κούπα. Και αρχιέρεια, μάλιστα. Ωραία. Λοιπόν, ως επιτοπλίστων, οι κάρτες μου δείχνουν την κατεύθυνση ότι έχουμε να κάνουμε, δηλαδή εσείς ενδιαφέρεστε να μάθετε για κάποιον άνθρωπο που μάλλον έχει οικογένεια, παιδιά, ή σημαντικές υποχρεώσεις προς την πατρική οικογένεια. Τη σχέση σας, δυστυχώς, ο άνθρωπος αυτός την βιώνει σαν ένα δυσβάσταχτο βάρος. Δηλαδή, δεν είναι ότι δεν θέλει να είναι μαζί σας, αλλά έχει πιεστεί αφάνταστα, δεν ξέρει πώς να αντιδράσει και τι να κάνει, νιώθει σαν να είναι υποπολιορκία, νιώθει απέραντη μοναξιά μακριά σας, απέραντη μοναξιά, από την άλλη νιώθει τύψεις, πιθανότατα ενοχές, νιώθει σαν να κλέβει, σαν να έχει κλέψει ας πούμε το χρόνο σας, σαν, εντάξει στην περίπτωση που είναι σε γάμο σίγουρα έχει να κάνει με το ότι έχει απιστήσει ας πούμε. Γενικά επικρατούν αρνητικές ενέργειες σε αυτόν τον άνθρωπο, δηλαδή μέσα του δεν είναι καλά. Βασανίζεται. Αυτό, βασανίζεται. Παρόλα αυτά, έχουμε αυτό το υπέροχο αστέρι εδώ και το αστέρι πάντοτε είναι η κάρτα της ελπίδας. Ελπίζει λοιπόν ότι ίσως κάποια στιγμή να μπορέσετε να είστε και πάλι μαζί. Και το εύχεται, και το ελπίζει και το εύχεται με τη διπλανή καρτούλα. Το θέμα είναι όμως ότι υπάρχει ανάμεσά σας μία γυναίκα η οποία παίζει πολύ περίεργο ρόλο. Δηλαδή φαίνεται με έναν τρόπο να ασκεί πολύ μεγάλη εξουσία σε αυτόν τον άνθρωπο και όχι φανερά κυρίως, έτσι δηλαδή υπόγεια. Ψυχολογικός εκβιασμός, τέτοια πράγματα, έτσι, όχι με ανοιχτά χαρτιά όπως λέμε, αλλά με ύπουλους και υπόγειους τρόπους. Και φυσικά, όπως καταλαβαίνετε, αυτό έχει τεράστιο αντίκτυπο και στον άνθρωπο αυτόν, αλλά και σε εσάς. Γιατί στην ουσία αυτή είναι που καθοδηγεί τα πράγματα. Δεν είναι κατά ανάγκη πάντα ερωτικό, να ξέρετε. Δηλαδή, αν ο άνθρωπος δεν είναι παντρεμένος, μπορεί να είναι μία άλλη γυναίκα. Μπορεί να είναι, ξέρω εγώ, η μαμά του. Η μαμά της. Ελληνίδα μάνα, όπως λέμε, αυτό. Μάλιστα, ήθελα να ανοίξω διευκρινιστική κάρτα. Η καρτούλα έπεσε μόνη της
Και εδώ έχουμε, παιδιά, το 5 σπαθί που λυπάμαι, αλλά δεν μας αφήνει περιθώριο, τουλάχιστον για το τώρα, έτσι, δεν ξέρουμε παρακάτω τι θα γίνει μια άλλη φορά, που θα κάνουμε ένα επόμενο άνοιγμα, αλλά στο άμεσο μέλλον δεν φαίνεται ότι θα μπορέσει να νικήσει αυτή τη γυναίκα, έτσι, προς το παρόν. Δεν φαίνεται ότι θα μπορέσει να πάει έτσι πάνω, να ανεβάσει τις ενέργειές του ή τις ενέργειές της, προκειμένου να έρθουν αντιμέτωποι με αυτή τη γυναίκα που φαίνεται, παιδιά, πραγματικά ότι παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Είναι σαν να κινεί τα νήματα. Μπορεί να είναι η μαμά η οποία έχει μία επιχείρηση, ας πούμε, ή δεν ξέρω τι άλλο, και να κάνει εκβιασμούς. Πόσα και πόσα τέτοια. Σίγουρα πάντως ο άνθρωπος αυτός, σας λέω και πάλι, είναι υπερβολικά πιεσμένος ή πιεσμένη. Νιώθει διαρκώς σαν να δίνει μάχη. Παράλληλα έχει και απογοήτευση και μοναξιά μακριά σας και θλίψη και όλα αυτά, και προσπαθεί να κρατά ένα φως, αυτό το φως εδώ με το υπέροχο αστέρι, να κρατά μία διέξοδο, ένα φως στο τούνελ, προκειμένου να μπορέσει να ξεπεράσει όλες αυτές τις δυσκολίες. Και μπορώ να σας το πω αυτό, δηλαδή εγώ θα το ονόμαζα και κακοποίηση, παιδιά, έτσι, τύπου. Γιατί είναι μία έμεση κακοποίηση, έτσι κι αλλιώς. Αλλά προς το παρόν δεν μπορεί, έχει προσπαθήσει, δεν είναι ότι δεν έχει προσπαθήσει, έχει προσπαθήσει, αλλά προς το παρόν δεν μπορεί να βρει τη δύναμη να κάνει αυτή τη μεγάλη επανάσταση, να τα σπάσει όλα, τα δεσμά εννοούμε, έτσι, και να απελευθερωθεί. Οπότε είστε στην υπομονή, αν και εφόσον θέλετε να περιμένετε, εσείς που γνωρίζετε τι ακριβώς έχει συμβεί, ναι βέβαια τι ακριβώς έχει συμβεί και ποιες είναι οι συνθήκες, που δεν αποκλείω βέβαια, έτσι, και το ενδεχόμενο να σας είχε πει ψέματα πολλά αυτός ο άνθρωπος. Καθόλου δεν το αποκλείω. Για ψάξτε το και αυτό. Αν αυτό που ακούτε τώρα κάτι σας κάνει, δέστε το και αυτό. Εντάξει, το είδαμε ότι θέλει να είστε μαζί, οκ, αλλά δίνω όλες τις εκδοχές. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εδώ αυτό το υπέροχο πορτοκαλί, έτσι, που είναι τα φύλλα του ήλιου. Τα πέταλα, συγγνώμη, τα πέταλα. Λοιπόν, πορτοκαλί, τι σας λέει? Φρόντισε τον εαυτό σου. Για ποιον χτυπάει η καμπάνα, εσείς το ξέρετε. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα εμείς για τις ερωτικές εκρήξεις και παρακάτω βλέπουμε. Για να δούμε τη δική σας. Γιατί μου είστε έτσι? Γιατί? Κάτι σας βαραίνει πάρα πολύ. Πάρα πολύ όμως σας βαραίνει. Σας έχει γονατίσει, σας έχει λυγίσει, ρε παιδιά. Αν αναφέρετε στο σημερινό μας θέμα, ότι δηλαδή μπορεί να νιώθετε έτσι εξαιτίας μιας μεγάλης αγάπης, ενός μεγάλου έρωτα που δεν ευδοκίμησε, εντάξει, κατανοητό και σεβαστό. Αν όμως νιώθετε έτσι εξάντληση, υπερκόπωση, αν νιώθετε ότι διαρκώς προσπαθείτε να ανεβείτε ένα βουνό και αυτό το βουνό δεν τελειώνει ποτέ και εσείς εκεί συνέχεια προσπαθείτε να ανέβετε, τότε πραγματικά
πρέπει να βρείτε τον τρόπο, έτσι κι αλλιώς έχουμε δεκάρι, τα δεκάρια πάντοτε δηλώνουν το κλείσιμο των κύκλων και να ολοκληρώσετε ό,τι πρέπει να ολοκληρωθεί, ούτως ώστε να απελευθερωθείτε από αυτή την ενέργεια και να μπορέσετε έτσι κάπως να ηρεμήσετε, να χαλαρώσετε, να ξεκουραστείτε. Τώρα από την άλλη, πολλές φορές η κάρτα υποδεικνύει και στοιχεία χαρακτήρα. Δηλαδή, το ότι κάποιοι άνθρωποι θέλουν από μόνοι τους να αναλαμβάνουν τις ευθύνες των άλλων. Είτε και αυτό είναι θέμα χαρακτήρα, ξέρετε, και το κάνουμε παντού. Όσοι το κάνουμε αυτό, όχι εγώ δεν το κάνω, λοιπόν, δεν το κάνω πλέον. Λοιπόν, παλιότερα ναι, μπορεί να το έκανα, αλλά τώρα όχι. Θέλουν λοιπόν οι άνθρωποι αυτοί να αναλαμβάνουν ευθύνες που δεν αναλογούν. Δηλαδή, μπορεί να είναι, ξέρω εγώ, τα παιδιά σας, μπορεί να είναι οποιοσδήποτε, ο σύντροφός σας, η σύντροφός σας, μπορεί να είναι συνάδελφοι στη δουλειά, μπορεί να είναι δεν ξέρω ποιος. Όταν λοιπόν ερχόμαστε εδώ σε μια τέτοια κατάσταση, πραγματικά είναι κάτι που μας δυσκολεύει πάρα πολύ, μας περιορίζει και μας χαλά πάρα πολύ την ποιότητα ζωής. Γι' αυτό θέλει μεγάλη προσοχή. Λοιπόν, πάμε. 9 πεντάκτηνο. Συγγνώμη ρε παιδιά, γυαλίζει, το βρήκα. 7 μπαστούνι, μάλιστα. Σελήνη. Εδώ έχουμε το ζώδιο των Ιχθύων. Κοιτάξτε εδώ, χαμός. Άλλο δεκάρι. Έπεσε κάτω αυτός και έφαγε 10 μαχαίρια. Πριγκίπισσα μπαστούνι. Εδώ είναι η κρίση, παιδιά. Συγγνώμη, η εγκράτεια ήθελα να πω, με συγχωρείτε. Γιατί έχει άλλη ονομασία εδώ και εδώ το 4 κούπα. Μάλιστα. Δεν ξέρω αν όντως κάποτε ζήσατε ένα απίστευτο πάθος με αυτόν τον άνθρωπο και όντως δηλαδή μπορώ να πω ότι έχω μόνο μία ένδειξη ότι όντως μπορεί να ζήσατε αυτό το πάθος εδώ με την πριγκίπισσα μπαστούνι, έτσι μπορώ να το αποδεχτώ, γιατί κατά τα λοιπά πραγματικά, πάρα πολύ δύσκολες κάρτες, πολύ φοβάμαι ότι ο άνθρωπος αυτός σας έχει πει πάρα πολλά ψέματα. Και μέσα σε όλα αυτά τα ψέματα που σας έχει πει, για να καλύψει τι δεν ξέρω, έχει πέσει μέσα στην παγίδα του ή στην παγίδα της και γι' αυτό έχει καταλήξει και εδώ, έτσι. Γιατί σίγουρα αυτό το δεκάρι είναι πολύ χειρότερο από το δικό σας το δεκάρι. Λοιπόν, και αυτό συμβαίνει βέβαια, έτσι, πολλές φορές όταν προσπαθούμε να αποκρύψουμε πράγματα ή να πούμε ψέματα, να εξαπατήσουμε κάποιον, τα βρίσκουμε μπροστά μας, παιδιά, αυτά, δεν τη γλιτώνει κανένας μας. Τώρα, έχω κάποιες πληροφορίες εδώ. Μπορεί να υπάρχει στη ζωή αυτού του ανθρώπου, μάλλον μπορεί αυτός ο άνθρωπος να έχει σχέση οικονομικής εξάρτησης είτε από γονείς είτε από σύζυγο, έτσι, είτε η σύζυγος προς εκεί και τα λοιπά. Καταλάβατε, σχέση οικονομικής εξάρτησης. Μπορεί επίσης να είναι μια σχέση μη κοινωνικά αποδεκτή. Κοινωνικά, θρησκευτικά, τα πάντα όλα. Υπάρχουν και οι φόβοι και οι ανασφάλειες και σε κάποιες περιπτώσεις έχουμε και θέμα με το ποτό, παιδιά, επίσης να σας πω. Μία κατάσταση που είστε τα δύο άκρα αντίθετα. Και τα δύο άκρα αντίθετα είναι πολύ δύσκολο να μπορέσουν να ταιριάξουν. Και εκεί που υπάρχει μία πολύ μεγάλη δυσκολία και έχει την αίσθηση ότι διαρκώς βρίσκεται σε μία μάχη
και πρέπει να υπερασπίζεται τον εαυτό του ή τον εαυτό της, να δει τι θα κάνει, πώς θα το κάνει κλπ. Εκεί μετά οι ενέργειες πέφτουν πάρα πολύ, έρχονται οι φόβοι και παγώνουν τα πάντα. Έρχεται ο βαθύς ο πόνος του χωρισμού και ξαφνικά, ίσως και μόνο με τη σκέψη σας, να ξαναγεννιέται το πάθος μέσα του ή μέσα της. Και να λέει, θα κάνω υπομονή, να τελειώσει ό,τι είναι να τελειώσει, δεν ξέρω αν τελειώνει αυτό που βιώνει ή αν πρέπει να το τελειώσει εκείνος ή εκείνη. Δεν φαίνεται να είναι πρόθυμοι αυτή τη στιγμή να κάνουν κάτι. Πάντως, κοιτάξτε πώς είναι αυτή η κάρτα. Τίποτα, αδιαφορία, απάθεια. Δεν είναι σε κατάσταση εγρήγορσης αυτή τη στιγμή. Φυσικά εννοείται ότι θα ανοίξω άλλη μία διευκρινιστική καρτούλα. Γιατί έχουμε και τεσσάρι. Τα τεσσάρια δεν μετακινούνται εύκολα. Και μπορεί να αναφέρονται βεβαίως σε σχέσεις. Δηλαδή μπορεί αυτός ο άνθρωπος, είτε άντρας είναι είτε γυναίκα, μπορεί να είναι σε μία σχέση συμβατική. Δυστυχώς στην εποχή μας είναι το σύνηθες αυτό, έτσι. Έτσι και συναντήσουμε ένα ζευγάρι που είναι καλά, δηλαδή πραγματικά πρέπει να το απονείμουμε βραβεία. Όχι ένα, πολλά βραβεία. Αλλά να είναι καλά στα αλήθεια, όχι. Λοιπόν, γιατί το σύνηθες είναι αυτό. Είναι συμβατικές σχέσεις, είναι οι σχέσεις οι οποίες στην ουσία δεν έχει σχέση το ζευγάρι μεταξύ του, αλλά είναι μαζί για οικονομικούς λόγους ή για τα παιδιά ή για όποιον άλλο λόγο. Λοιπόν, και από εκεί δεν φεύγεις εύκολα, όταν έχουμε εδώ το τεσσάρι, ας πούμε αυτό. Αλλά παρόλα αυτά μπορούμε να ανοίξουμε μία καρτούλα διευκρινιστική, να δούμε γιατί πόσες και πόσες φορές δεν έχουμε ζήσει εδώ ανατροπές, τεράστιες ανατροπές. Μάλιστα, εδώ δεν θα τη ζήσουμε βέβαια την ανατροπή, γιατί η κάρτα του το άρμα, έχουμε το ζώδιο εδώ του καρκίνου και έχουμε και το ζώδιο του τοξότη. Δεν βλέπω κάτι άλλο. Και των ιχθύων. Λοιπόν, το άρμα έρχεται να επιβεβαιώσει τις πολύ μεγάλες διαφορές που υπάρχουν ανάμεσά σας. Πολύ μεγάλες διαφορές. Που ίσως αυτές οι διαφορές πραγματικά να μην μπορεί να βρεθεί τρόπος να ταιριάξουν και να στρώσει έτσι όμορφα η κατάσταση, ούτως ώστε να είστε μαζί. Φαντάζομαι ότι το ξέρετε, εγώ απλά σας επιβεβαιώνω έτσι, ότι έχουμε να κάνουμε μια πολύ δύσκολη ιστορία, με μια ιστορία που πραγματικά, τουλάχιστον προς το παρόν, εκεί που ξυπνάει το πάθος από την άλλη πλευρά, εκεί το κοιμίζει και πάλι, γιατί ξέρει ότι αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να κάνει τίποτε άλλο. Αυτά, αγαπημένες και αγαπημένοι. Εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.